Το παγόνι και ο πελαργός. Το παγόνι βάδιζε καμαρωτό δίπλα στο ποτάμι και τα μπλε φτερά του ήταν εκθαμβωτικά σαν τις ηλιαχτίδες που παιχνίδιζαν στην επιφάνεια του νερού. Πίσω του θαρρήσαν εξάρτητοι από το υπόλοιπο σώμα, λυκνίζονταν η μακριά υπέροχη ουρά του, χαϊδεύοντας το έδαφος. Ο πελαργός που καθόταν στο ποτάμι είδε το παγόνι και θαύμασε την ομορφιά του. Το παγόνι κοίταξε τον πελαργό με περιφρόνηση. «Πρώτη φορά βλέπω τόσο στραβά πόδια», τον κορόιδεψε το παγόνι. «Θα πρέπει να νιώθεις μεγάλη ντροπή. Μου κάνει εντύπωση που δεν προσπαθείς να τα κρύψεις. Κι όσο για τα φτερά σου, καημενούλη μου, είναι τόσο μουντά». Όσο μιλούσε, το παγόνι άνοιξε τα φτερά της ουράς του, τα οποία το κύκλωσαν σαν φωτοστέφανο. Ο πελαργός έμεινε άφωνος από την ομορφιά τους. Τα φτερά άστρεφταν με τα χρυσοκίτρινα και γαλαζοπράσινα χρώματά τους, σχηματίζοντας ένα σύνολο από 100 ορθάνυχτα ηριδίζοντα μάτια. «Τα δικά μου φτερά μπορούν να φτιάξουν μανδύα κατάλληλο για πριγκίπισσα, βεντάλια για αυτοκράτηρα, κουβερλί για βασίλισσα», περηφανεύτηκε το παγόνι. «Σίγουρα με ζηλεύεις. Κοίτα τα δικά σου φτερά, τόσο λιτά και άσπρα, δεν θα γίνεις ποτέ τόσο όμορφος όσο εγώ». Ο πελαργός έσκυψε το κεφάλι. «Είναι αλήθεια», σκέφτηκε. «Εμένα κανείς δεν με κοιτάζει θαμπομένος όταν περνάω από μπροστά του. Είμαι ένα τίποτα μπροστά στο παγόνι, ένα τίποτα». Ο πελαργός παρατηρούσε το παγόνι όλη μέρα, λες και έτσι θα κατάφερνε και ο ίδιος να γίνει πιο όμορφος. Όταν ήρθε η νύχτα, είδε το παγόνι να κάνει κύκλους κάτω από ένα δέντρο. Έπειτα, πηδώντας και χτυπώντας πολύ δυνατά τα φτερά του, το παγόνι προσπάθησε να ανέβει και να κουρνιάσει σε ένα χαμηλό κλαδί. Ο πελαργός πέταξε και κάθισε δίπλα του. «Γιατί κοιμάσαι εδώ?» το ρώτησε. «Αυτό το κλαδί είναι πολύ χαμηλό. Δεν θα είσαι πιο ασφαλές αν πας να κοιμηθείς σε ένα ψηλότερο κλαδί». «Δεν μπορώ να πετάξω πιο ψηλά», απάντησε υπεροπτικά το παγόνι. «Η ουρά μου είναι πολύ βαριά». «Δεν μπορείς να πετάξεις πιο ψηλά?» ρώτησε σαστισμένος ο πελαργός. «Γιατί να θέλω να πετάξω ψηλότερα?» είπε αδιάφορα το παγόνι. «Και εδώ ασφαλές είμαι». «Δηλαδή, δεν έχεις πετάξει ποτέ ψηλά για να δεις τα αστέρια?» ρώτησε ο πελαργός. «Ούτε έχεις διασχίσει τους αιθέρες όταν δει ο ήλιος?» «Όχι», το απάντησε κοφτά το παγόνι. «Δεν χρειάζεται να βλέπω τα αστέρια το ηλιοβασίλεμα. Αν θέλω να δω κάτι όμορφο, μπορώ να κοιτάξω την αντανάκλασή μου στο νερό». «Πόσο περήφανο και αλαζονικό είναι», σκέφτηκε ο πελαργός και χαμογέλασε. «Νομίζω ότι τελικά δεν σε ζηλεύω», του είπε. «Μπορεί τα φτερά μου να μην είναι τόσο όμορφο όσο τα δικά σου, τουλάχιστον όμως μπορώ να πετάξω ψηλά με αυτά». «Πώς τολμάς και μου μιλάς έτσι?» είπε το παγόνι. «Τολμώ επειδή παρά την ομορφιά σου δεν είσαι καλύτερο από μία κότα σε αγρόκτημα», είπε ο πελαργός. «Είσαι για πάντα κολλημένος στο έδαφος, ενώ εγώ μπορώ να πετάω στα αστέρια». Ηθικό δίδαγμα: κανένας δεν κρίνεται από την εξωτερική του εμφάνιση.